Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξω αυτό εδώ το foundation σε σκόνη. Είναι μια συνταγή την οποία έχω δει από άλλες κοπέλες εδώ στο YouTube και είναι εντελώς φυσική συνταγή, δηλαδή έχει μόνο φυσικά προϊόντα. Θα χρησιμοποιήσω άργυλο, κουρκουμά, κακάο και παντζάρι σε σκόνη. Όταν λοιπόν είδα κάποιες κοπέλες να φτιάχνουν αυτό το foundation, στην αρχή θεώρησα ότι θα είναι κάτι που δεν θα είναι πολύ καλό, ότι δεν θα έχει κάλυψη, δεν θα έχει διάρκεια. Παρ' όλα αυτά όμως αποφάσισα να το δοκιμάσω, γιατί έχω στο σπίτι όλα τα υλικά και ήθελα να δω το αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι είναι ένα foundation, φυσικά δεν έχει πολύ μεγάλη διάρκεια, ούτε πολύ μεγάλη κάλυψη, αλλά είναι αρκετά καλό σαν μια εναλλακτική πρόταση, κυρίως για τις κοπέλες που δεν θέλουν να χρησιμοποιούν foundation, που έχουν ανάγκη από μια ελαφριά κάλυψη και πάρα πολλά κάτι 100% φυσικό. Το έχω χρησιμοποιήσει αρκετές φορές και κυρίως το χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση όταν δεν έχω ιδιαίτερο πρόβλημα, τις μέρες που δεν έχω κάποια σπυράκια ή κάποιες κοκκινίλες, που το δέρμα μου δηλαδή βρίσκεται σε καλή κατάσταση, και γιατί να χρησιμοποιήσω ένα foundation και να μην χρησιμοποιήσω κάτι που είναι 100% φυσικό, δεν ερεθίζει το δέρμα, δεν δημιουργεί σπυράκια, δεν δημιουργεί λιπαρότητα. Όπως είπα, δεν έχει τη φοβερή κάλυψη, μην περιμένετε τη φοβερή κάλυψη ή τη φοβερή διάρκεια, αλλά θεωρώ ότι ειδικά για λιπαρά δέρματα ένα foundation σαν αυτό είναι μια πολύ καλή εναλλακτική πρόταση για καθημερινή χρήση, που δεν χρειάζεται να φορτώνουμε πάντα το δέρμα μας με όλα αυτά τα προϊόντα για το μακιγιάζ. Εγώ, όπως βλέπετε, το έχω τοποθετήσει σε αυτό εδώ το κουτάκι που είναι από το Bare Minerals Foundation. Είναι έτσι, έχει εδώ τρυπούλες και βγαίνει από εδώ η σκόνη. Αυτό το κουτάκι έχει μια ιδιαιτερότητα, δεν είναι εύκολο να το ανοίξουμε. Δηλαδή δεν βγαίνει αυτό εδώ το από πάνω μέρος από το κουτάκι που έχει τις τρύπες, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε μέσα τη σκόνη. Οπότε αν θα μείνετε ως το τέλος του βίντεο, θα σας δείξω και ένα tip για το πώς ανοίγουμε αυτό το συγκεκριμένο κουτάκι από το Bare Minerals Foundation, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε και να τοποθετήσουμε οποιοδήποτε προϊόν σε σκόνη έχουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Εδώ έχουμε άσπρη άργυλο που είναι πολύ καλή για ευαίσθητο δέρμα, πράσινη άργυλο η οποία είναι καλή για λιπαρό δέρμα. Εγώ σε αυτή την περίπτωση θα τις ανακατέψω και τις δύο, η σκόνη εδώ από το μπατζάρι, κούρκουμας που θα μας δώσει το κίτρινο χρώμα και κακάο. Βάζω μισό κουταλάκι άργυλο άσπρη και άλλο μισό πράσινη. Ξεκινάμε με ένα κουταλάκι από τη βάση μας, αυτή δηλαδή θα είναι η βάση, και τώρα θα πάμε να δημιουργήσουμε το χρώμα. Ξεκινήσουμε με λίγο κακάο για να μας δώσει την καφέ βάση. Προχωράμε πάντα λίγο, ελάχιστο, λιγότερο από μισό κουταλάκι, και βάζουμε και λίγο κίτρινο. Κάθε φορά θα ανακατεύουμε και θα βλέπουμε τι χρώμα έχει βγει για να καταφέρουμε να φτιάξουμε ένα χρώμα αρκετά κοντά στο δέρμα μας. Θα έβαζα άλλο λίγο καφέ και άλλο λίγο κίτρινο για να το σκουρίνω λίγο το χρώμα. Θέλει λίγο προσοχή να ανακατευθούν καλά οι σκόνες, γιατί είναι δύσκολο να τις ανακατέψουμε εδώ έτσι. Θα χρησιμοποιήσω τώρα και λίγο κόκκινο. Και αυτό το χρησιμοποιούμε κυρίως όταν θέλουμε να δώσουμε έτσι μια ροζ απόχρωση. Για δέρματα δηλαδή με ροζ υποτόνους. Τώρα απλά κάνουμε μία δοκιμή, βάζουμε λίγο στο χέρι μας και βλέπουμε πως βγαίνει. Είναι λίγο πιο ανοιχτό χρώμο από ότι είναι το δέρμα μου, οπότε θα προσθέσω λίγο ακόμα καφέ και λιγότερο κίτρινο, γιατί μόνο το καφέ θα μας βγει πολύ καφέ, ενώ εμείς απλά θέλουμε λίγο να σκουρίνουμε αυτό το μπέζ. Σιγά σιγά με το μάτι θα βρείτε εσείς τη δόση που σας ταιριάζει. Θα δοκιμάσω τώρα από εδώ. Ξαναδοκιμάζουμε. Εγώ με το χρώμα τώρα είμαι ικανοποιημένη. Αφού λοιπόν φτιάξαμε το χρώμα που θέλουμε, τώρα για να μπορέσουμε να ενώσουμε καλά τις σκόνες, επειδή είναι λίγο δύσκολο εδώ, έχουμε δύο εναλλακτικές. Η μία είναι ένα γουδί, θα βάλουμε μέσα τη σκόνη και θα την πιέσουμε πολύ καλά για αρκετή ώρα, έτσι ώστε να μπορέσει να ανακατευτεί όσο πιο καλά γίνεται. Και η δεύτερη είναι ένα grinder. Βάζουμε εδώ τη σκόνη μας. Και αυτό αμέσως μας ανακατεύει τις σκόνες.
Και θα δείτε ότι όταν θα το κάνετε αυτό, εδώ θα αλλάξει λίγο το χρώμα από αυτό που έχετε στην αρχή, γιατί εδώ ανακατεύονται πολύ καλά οι σκόνες. Εκτός ότι έχει ανακατέψει πολύ καλά και έχει βγει ένα χρώμα πιο ενιαίο, έχει τρίψει και πολύ λεπτά τις σκόνες και πραγματικά ακόμα και στην αφή είναι εντελώς διαφορετική η σκόνη, γιατί είναι πολύ πολύ λεπτή. Και είναι αυτό που χρειαζόμαστε για να βάλουμε στο πρόσωπο. Δεν μπορούμε δηλαδή να βάλουμε μια σκόνη χοντρόκοκκι και να φαίνεται έντονα. Τώρα εδώ όταν το ανακατέψουμε καλά το χρώμα αλλάζει λίγο, οπότε εσείς θα δείτε αν δεν σας ικανοποιεί το χρώμα έτσι όπως βγήκε, μπορείτε εδώ μέσα να προσθέσετε λίγο κακάο ή λίγο κόκκινο. Εγώ σε αυτή την περίπτωση θα βάλω λίγο καφέ. Θα το ξανακλείσω και θα ανακατέψω. Και έτσι έχω το χρώμα που θέλω. Τώρα δεν χρειάζεται να προσθέσετε τίποτα άλλο. Το άρωμα είναι φανταστικό. Κυρίως μυρίζει κακάο, λίγο κουρκουμά ή λίγο μπατζάρι, αλλά το κυρίως μυρίζει κακάο. Τώρα όπως είπα και στην αρχή θα σας δείξω πώς θα ανοίξουμε αυτό εδώ το βαζάκι. Αν θα δείτε εδώ, αυτό είναι πολύ δύσκολο να το βγάλουμε. Οπότε αυτό το βαζάκι έχει το κόλπο ότι ανοίγει από την πίσω πλευρά. Δηλαδή θα πάρουμε ένα αντικείμενο ή ένα κουταλάκι ή κάτι τέτοιο. Εδώ έχει έτσι μια εγκοπή. Θα βάλουμε το κουτάλι εδώ και θα προσπαθούμε να το ανεβάσουμε προς τα πάνω. Δεν είναι πολύ εύκολο, θέλει λίγη προσπάθεια, λίγο ζόρι. Θα το πιέσουμε λίγο εδώ δεξιά-αριστερά και θα προσπαθούμε σιγά σιγά να το ανεβάσουμε. Αυτό ανοίγει και έτσι έχουμε το βαζάκι μας, το οποίο μπορούμε να το γεμίσουμε από αυτή την πλευρά. Αφού θα βάλουμε τη σκόνη μέσα, θα κλείσουμε το καπάκι. Θα προσέξουμε να εφαρμόσει καλά. Να μπει δηλαδή μέσα βαθιά. Και έτοιμο το δικό μας Mineral Foundation. Το βάλω τώρα στο πρόσωπό μου να δούμε πώς δείχνει. Βάζω λίγο στο καπάκι. Και τώρα το τοποθετώ. Αυτή όπως βλέπετε τώρα είναι η κάλυψη. Δεν έχει πολύ μεγάλη κάλυψη. Εγώ πριν έχω χρησιμοποιήσει λίγο concealer για τους μαύρους κύκλους. Και εδώ όπως βλέπετε έχω κάποιες κοκκινίλες στη μύτη. Από αυτή την πλευρά της έχει λίγο καλύψει που το χρησιμοποίησα. Δίνει ένα χρώμα πιο ομοιόμορφο. Φυσικά δεν έχει φοβερή κάλυψη. Αλλά θεωρώ ότι για κάτι εναλλακτικό να το χρησιμοποιούμε κάθε μέρα, όταν δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα έντονο, όπως εγώ σήμερα παραδείγματος χάρη δεν έχω κάποια σπυράκια, κάτι, κοκκινίλες έντονα. Οπότε μπορώ να χρησιμοποιήσω κάτι ελαφρύ και που είμαι σίγουρη ότι είναι 100% φυσικό προϊόν. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να βρήκατε ενδιαφέρον την πρότασή μου για το εναλλακτικό foundation. Περιμένω τα σχόλιά σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ciao!